Πώς καταλήγουμε λοιπόν να βγάζουμε συμπεράσματα για τις αντοχές των υλικών και τις παθογένειές τους? Σήμερα θα μιλήσουμε για τα πρότυπα των πειραματικών διαδικασιών που εφαρμόζουν στα υλικά. Διάφοροι φορείς είναι υπεύθυνοι για το σχεδιασμό και την έκδοση οδηγιών για την δοκιμή των υλικών. Ο πιο διαδεδομένος είναι ο Αμερικανικός Κώδικας Προτύπων Δοκιμής Υλικών ή αλλιώς ASTM. Ο οργανισμός αυτός αριθμεί κάθε πειραματική διαδικασία ως ASTM συν έναν αριθμό με κάποιο λατινικό χαρακτήρα. Για παράδειγμα, ο ASTM C39 περιγράφει τη διαδικασία θλίψης κυλινδρικών δοκιμιών σκυροδέματος. Άλλοι φορείς περιλαμβάνουν τον EN ή το Ευρωπαϊκό Πρότυπο Δοκιμής Υλικών και τον BS ή το Βρετανικό Πρότυπο. Για την Ελλάδα, οι διαδικασίες μπορεί να περιγράφονται στον ΕΛΟΤ ή αλλιώς στον Ελληνικό Οργανισμό Τυποποίησεως, καθώς και στις νομοθεσίες για τους κανονισμούς τεχνολογίας χαλίβων και οπλισμένου σκυροδέματος. Πρέπει σε αυτό το σημείο να υιοθετήσουμε κάποιες γενικές παραδοχές για τα δύο κυρίαρχα υλικά. Ο χάλιβας χρησιμοποιείται κυρίως για την λήψη εφελκυστικών τάσεων, γι' αυτό οι δοκιμές που τον αφορούν είναι εφελκυστικές. Αντίθετα, το σκυρόδεμα χρησιμοποιείται κυρίως για τη λήψη διατμητικών και θλιπτικών δυνάμεων, γι' αυτό οι δοκιμές που γίνονται σε αυτό αφορούν κυρίως την αντοχή του σε θλίψη και διάτμιση. Σήμερα θα δούμε τις δοκιμές εφελκισμού για το χάλιβα και θλίψη για το σκυρόδεμα σύμφωνα με το πρότυπο ASTM. Ο ASTM E8 περιγράφει την διαδικασία εφελκισμού του χάλιβα για την έβρεση του σημείου διαρροής, την αντοχή στο σημείο διαρροής, τη μέγιστη τιμή αντοχής και την παραμόρφωση ή το πόσο επιμηκύνθηκε ο χάλιβας κατά τη φόρτισή του. Τα δοκίμια που χρησιμοποιούνται για τα πειράματα εφελκισμού είναι συνήθως κυλινδρικά με διάμετρο 12,5 χιλιοστά αλλά και μεταλλικές πλάκες διαφόρων διαστάσεων. Ο χάλιβας παρουσιάζει γενικά μια εκτενή παραμόρφωση. Στο όριο της διαρροής του ή αλλιώς πριν μπει στην πλαστική του φάση και την μόνιμη παραμόρφωση, έχει επιμηκυνθεί κατά 0,2%. Αν και ο αριθμός αυτός είναι μικρός νοητικά, στην πραγματικότητα σημαίνει πως σε ένα μέτρο χάλιβα οπλισμού η επιμήκυνση είναι 2 χιλιοστά πριν καν αυτό εισέλθει στην πλαστική του φάση. Τα δοκίμια που αφορούν την θλίψη για το σκυρόδεμα έχουν δύο γεωμετρίες, την κυλινδρική και την κυβική. Οι διαστάσεις του κυλινδρικού δοκιμίου είναι 15 εκατοστά σε διάμετρο και 30 εκατοστά σε ύψος. Αυτές μπορούν να τροποποιηθούν εφόσον διατηρούμε τον λόγο ύψος προς διάμετρο σταθερό και ίσο με 2. Ο λόγος που επιλέγουμε το δοκίμιο 15x30 είναι γιατί μεγαλύτερα δοκίμια έχουν μεγαλύτερη πιθανότητα να έχουν στοιχεία που θα οδηγήσουν σε γρήγορη αστοχία, όπως για παράδειγμα ένα μεγάλο ποσοστό πόρων. Μικρότερα δοκίμια δεν αντιπροσωπεύουν κανένα το σκυρόδεμα λόγω της μικρής έκτασης των στοιχείων που το αποτελούν. Τα δοκίμια σκυροδέματος και χάλιβα έχουν ποιότητες ανάλογα με τις κατασκευές τις οποίες θα χρησιμοποιούν. Ο χάλιβας, για παράδειγμα, χρησιμοποιεί μεταξύ άλλων την σήμανση B500C, ενώ το σκυρόδεμα C2025. Οι αριθμοί αυτοί υποδεικνύουν την αντοχή τους. Το 500 δηλαδή σημαίνει ότι η αντοχή στο όριο διαρροής είναι ίση ή μεγαλύτερη από 500 MPa. Το σκυρόδεμα, όπως είπαμε, δοκιμάζεται σε κυλινδρικά και κυβικά δοκίμια. Έτσι, το 20 αναφέρεται στο κυλινδρικό δοκίμιο και το 25 σε κυβικό σε μονάδες MPa. Θα αναρωτηθείτε γιατί το ίδιο υλικό έχει δύο διαφορετικές αντοχές. Κατά τη δοκιμή, υπάρχει διαφορετική κατανομή των τάσεων στον κύλινδρο λόγω της τριβής μεταξύ του δοκιμίου και της επιφάνειας της πρέσας η οποία θλίβει το σκυρόδεμα. Έτσι, επειδή το κυβικό δοκίμιο είναι πιο κοντό, αυτή η τριβή επηρεάζει όλο το δοκίμιο με αποτέλεσμα να παρουσιάζει μεγαλύτερη αντοχή. Καταλαβαίνω πως οι περιγραφές στο σημερινό βίντεο ήταν εκτενείς και πλούσιες. Αλλά αυτό το βίντεο ας αποτελέσει ένα μικρό παράδειγμα του τι είναι και τι αντιπροσωπεύει η επιστήμη. Οι διαδικασίες που περιγράψαμε και οι αριθμοί οι οποίοι προέκυψαν
εξήχθησαν με πολύ κόπο, μεράκι, αλλά και από ατελείωτες δοκιμές από την επιστημονική κοινότητα των μηχανικών για να μπορούμε σήμερα να κατανοούμε καλύτερα τα υλικά, αλλά και να κατασκευάζουμε ασφαλή και αξιόπιστα έργα. Σας ευχαριστώ που μείνατε μαζί μου και μέχρι την επόμενη φορά είμαι ο Στάθης και αυτό ήταν το Civil Lab. Achievements on